Γεια σας παιδιά, Βαγγέλης Μινάς εδώ από Unboxing Lab και παρακολουθείτε το συγκριτικό κάμερας ανάμεσα στο Samsung Galaxy S10 και το Lenovo ZX Pro. Ας ξεκινήσουμε. Το S10 υποστηρίζει και ανάλυση 4K με την μπροστινή κάμερα, οπότε ας δοκιμάσουμε και τα πλάνα από αυτήν. Επίσης το S10 μας προσφέρει και δυνατότητα για βίντεο Portrait Mode με την Selfie κάμερα. Αυτή τη στιγμή δοκιμάζουμε το βίντεο σε ανάλυση 1080p και 30 fps με την κύρια κάμερα του Lenovo και όχι με την 2 MP κάμερα η οποία προσφέρει και OIS. Ας δοκιμάσουμε το autofocus των συσκευών. Φαίνεται πιο αργό στο Lenovo. Από το φόνο των συσκευών είναι δύσκολο να διακρίνω τις διαφορές. Αυτό είναι σίγουρα κάτι που πρέπει να κάνετε εσείς από τις δικές σας οθόνες για να δοκιμάσουμε και την σταθεροποίηση της εικόνας. Και τώρα παίρνουμε ξανά το ίδιο πλάνο, αλλά αυτή τη φορά ενώ έχουμε 1080 ανάλυση και 30 fps, το βίντεο από το Lenovo γίνεται με την 2 MP κάμερα, η οποία υποτίθεται ότι είναι για το νυχτερινό βίντεο. Παρ' όλα αυτά έχει και OIS και το focus μου φάνηκε ότι είναι καλύτερο. Γενικά φαίνεται να υπάρχει μια βελτίωση στην εικόνα. Παρ' όλα αυτά θα διαπιστώσετε και εσείς αυτό που σας έχω πει τόσες φορές, ότι δηλαδή η μεγαλύτερη δουλειά όσον αφορά τη σταθεροποίηση της εικόνας γίνεται ψηφιακά και όχι από τον μηχανισμό του OIS. Αυτό θα το δείτε και αργότερα στο 4K βίντεο στα 60 fps. Για να δοκιμάσουμε και την σταθεροποίηση. Το ίδιο πλάνο, απλά αυτή τη φορά 1080p 60 fps στο S10. Το Lenovo δεν έχει αυτή την υποστήριξη, οπότε τα πλάνα που βλέπετε από το Lenovo είναι στα 30 fps. Δοκιμάζουμε ξανά τη σταθεροποίηση. Ξανά το ίδιο πλάνο, απλά αυτή τη φορά 4K ανάλυση και 30 fps και για τις δύο συσκευές. Βέβαια το S10 έχει και δυνατότητα για 60 fps σε 4K, ενώ το Lenovo τα 30 fps είναι η μέγιστη δυνατότητά του. Είδαμε και την σταθεροποίηση. Και τώρα έχουμε 4K 60 fps για το S10, 4K 30 fps για το Lenovo ZX Pro. Και τώρα θα δείτε ότι ενώ το S10 έχει εξαιρετική σταθεροποίηση, στα 60 fps που δεν λειτουργεί ψηφιακή σταθεροποίηση, τα πράγματα είναι πολύ διαφορετικά. Και τώρα θέλω να δοκιμάσουμε 4K ανάλυση 30 fps στο S10 και Full HD ανάλυση με την 2 MP κάμερα στο Lenovo ZX Pro. Γιατί σε αυτήν την ποιότητα, σε αυτή την επιλογή βγάζει, μας δίνει το καλύτερο βίντεο το Lenovo ZX Pro. Ας δούμε και την σταθεροποίηση άλλη μια φορά. Δοκιμάζουμε το βίντεο με την υπερευρυγόνια κάμερα. Φαίνεται να έχει καλύτερο δυναμικό εύρος το Lenovo, αλλά αυτή τη στιγμή δεν μπορώ να είμαι και απόλυτα σίγουρος. Στο 2x zoom φαίνεται να τα πάει καλά και το Lenovo. Ας δούμε κάποια δείγματα φωτογραφιών και ας αφήσουμε την εικόνα να μιλήσει από μόνη της.
does. Search but you stay lost. We are reaching for the stars, but we're making this too hard. And I wonder where you are. Mysterious, that's the part you always show, 'cause you're too curious. Maybe you should take it slow. Mysterious, that's the part you always show, 'cause you're too curious. Maybe you should take it slow. We're dreaming in the dark. We are nothing more than dust. You search but you stay lost. We are reaching for the stars, but we're making this too hard. And I wonder where you are. Mysterious, that's the part you always show, 'cause you're too curious. Maybe you should take it slow. Mysterious, that's the part you always show, 'cause you're too curious. Maybe you should take it slow. Όσον αφορά το slow motion, το S10 μας προσφέρει περισσότερες επιλογές, όσο και το super slow motion βίντεο στα 960 fps, το οποίο γενικά είναι μέτριο σε όσες συσκευές και αν έχω δοκιμάσει. Για να δοκιμάσουμε τις συσκευές μας και σε χαμηλές συνθήκες φωτισμού. Στο Lenovo χρησιμοποιούμε την κάμερα των 2 MP, η οποία είναι αφιερωμένη στο νυχτερινό βίντεο. Από τις οθόνες των συσκευών βλέπω ότι και οι δύο συσκευές μας θα πάνε αρκετά καλά. Βέβαια, εσείς είστε αυτοί που θα κρίνετε από τις δικές σας οθόνες. Και η σταθεροποίηση μου φαίνεται καλή. Ας δοκιμάσουμε και την selfie κάμερα. Όσον αφορά την selfie, θεωρώ ότι τα πάει καλύτερα το Lenovo. Νομίζω είναι ξεκάθαρο αυτό. Θα δοκιμάσουμε όμως και το selfie video στην 4K ανάλυση που μας δίνει το Galaxy S10. Και σε αυτήν την περίπτωση φαίνεται να είναι λίγο βελτιωμένο το S10, όχι ιδιαίτερα όμως. Πάλι φαίνεται ότι το Lenovo έχει ξεκάθαρη υπεροχή. Ας δούμε και κάποια δείγματα φωτογραφιών. Ας αφήσουμε την εικόνα να μιλήσει από μόνη της. We are dreaming in the dark. We are nothing more than dust. Search but you stay lost. We are reaching for the stars, but we're making this too hard. And I wonder where you are. Mysterious, that's the part you always show, 'cause you're too curious. Maybe you should take it slow.
Βρίσκω άσκοπο να αναφερθώ στις διαφορές ανάμεσα στις συσκευές, καθώς από όλα αυτά τα δείγματα μπορείτε μόνοι σας να κρίνετε σε ποια σημεία υπερέχει κάθε συσκευή. Επίσης, κλείνοντας, θα ήθελα να σας πω κάτι που επαναλαμβάνω συχνά στα βίντεό μου. Ποτέ δεν πρέπει να κρίνουμε τις φωτογραφίες από τις οθόνες των συσκευών, καθώς πολύ εύκολα μπορούν να μας ξεγελάσουν. Επίσης, δεν μπορούμε να συγκρίνουμε δύο συσκευές αν δεν τις δοκιμάζουμε ταυτόχρονα, καθώς ποτέ οι συνθήκες φωτισμού δεν είναι οι ίδιες. Link για να κατεβάσετε τα δείγματα φωτογραφιών, καθώς και για να αγοράσετε αυτές τις συσκευές όσοι θέλετε να στηρίξετε τη δουλειά μου, θα βρείτε στην περιγραφή του βίντεο. Επίσης, αν θέλετε να ενημερώνεστε άμεσα για κάθε νέα προσφορά και κουπόνι, κάντε εγγραφή στο κανάλι μας στο Telegram. Αυτό ήταν λοιπόν το συγκριτικό κάμερας ανάμεσα στο Lenovo ZX Pro και το Samsung Galaxy S10. Ποια είναι η γνώμη σας για τις φωτογραφικές επιδόσεις των δύο συσκευών? Αφήστε ένα σχόλιο με την άποψή σας και φυσικά αν σας άρεσε το βίντεο μου, μην ξεχάσετε να κάνετε like, subscribe και κλικ στο καμπανάκι των ειδοποιήσεων για να μην χάνετε ποτέ τα νέα μου βίντεο.